Καλησπέρα. Σήμερα θέλω να κάνω ένα review για το Kymco Xtown 300 του 2022 Euro 5 που έχω στην κατοχή μου το τελευταίο ένα χρόνο και έχω διανύσει 16.500 χιλιόμετρα και θα σας αναλύσω την εμπειρία μαζί του, τα αρνητικά, τα θετικά του, τα service που έχουν γίνει έως τώρα και κάποια έξτρα που έχω βάλει. Επειδή μου έχετε στείλει αρκετοί και έχετε κάποιες απορίες, όσο μπορώ θα τις αναλύσω για να σας βοηθήσω ή στην αγορά που μπορεί να σκέφτεστε να την κάνετε. Το μηχανάκι που σας είπα το έχω τον τελευταίο ένα χρόνο, 11 μήνες για την ακρίβεια. Το πήρα με 200 χιλιόμετρα, είναι του 2022. Τώρα έχω 16.500 χιλιόμετρα. Το πρώτο service είναι στα 1000 χιλιόμετρα που έγινε αλλαγή λαδιών και θεωρητικά και κάποιες άλλες ενέργειες μικρορυθμίσεις, που το κόστος τους ήταν στα 58 ευρώ. Το δεύτερο έγινε στις 3.000 χιλιόμετρα που είχε λάδια μόνο, ήταν στα 35 ευρώ. Το τρίτο στις συγκεκριμένα 8.700 το έκανα στα 90 ευρώ, το οποίο περιείχε εκτός από λάδια γλίστρες και μπίλιες στην μετάδοση. Και εις γνώση μου δεν άλλαξα μόνο το φίλτρο αέρα γιατί ήταν σε σωστή κατάσταση. Στις 12.000 χιλιόμετρα άλλαξα τα κάκια πίσω, λάδια επίσης και λάδια στο αμορτσέρ μπροστά. Η διαφορά του, επειδή είμαι περισσότερο προς το δικάβαλο και κάνω και ταξίδια, έβαλα πιο χοντρό λάδι. Δεν λέω ότι βελτιώθηκε απαραίτητα το σκούτερ, αλλά είναι λίγο πιο απόλυτο σε κάποια σημεία ή σε λακκούβες δεν βυθίζεται τόσο ή σε κάποιο πεζοδρόμιο που μπορείς να κατέβεις. Το πιο σωστό θα ήταν να είχα αλλάξει ελαττήρια, να βάλω κάποια πιο προοδευτικά, αλλά δεν βρήκα για το συγκεκριμένο μοντέλο. Ίσως ταιριάζουν από κάποιο άλλο, βέβαια δεν το έχω ψάξει ακόμα. Συνεχίζω στους 15.000 χιλιόμετρα, άλλαξα λάδια φίλτρο αέρα και ως τώρα είμαι με αυτά. Στις 2.000 χιλιόμετρα είχα αλλάξει τα λάστιχα, είχα βάλει τα CST, ήταν μια σειρά που έβγαζε στο Kymco το DTX, το 360, που έχουν λίγο τακούνι. Δεν πάω να τα δοκιμάσω γιατί πάω και σε κάποια βατά μονοπάτια κάποιες φορές. Τα χρησιμοποίησα για 3.000 χιλιόμετρα, αλλά ήταν λίγο σκληρά, με αποτέλεσμα να έχω κάποιες αρνητικές επιπτώσεις σε λακκούβες. Στις 5.000 χιλιόμετρα έβαλα τα Pirelli Angel Scooter έως τώρα. Είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Δηλαδή έχω κάνει τώρα 11.000 χιλιόμετρα με αυτά. Απλώς θεωρώ ότι μετά τα 7-8.000 χιλιόμετρα ίσως γλιστράγανε λίγο παραπάνω από ό,τι καινούρια. Στην επόμενη αλλαγή ίσως επιλέξω κάποια άλλη μάρκα για δοκιμή. Αυτά από τα service. Τώρα στα αρνητικά του σκούτερ, συσσαγωγικά μερικές φορές, όχι ότι δεν θα έπαιρνα ένα μηχανάκι για αυτούς τους λόγους. Ένα σφάλμα μόνο που βγάζει στον κινητήρα, την ένδειξη την πορτοκαλί, το engine δηλαδή, επειδή έρχονται έτσι από το εργοστάσιο χωρίς μια αναβάθμιση στο λογισμικό του για το Euro 5 και λόγω καυσίμων εδώ στην Ελλάδα διαβάζει κάποια λαθασμένα κομμάτια, συσσαγωγικά κομμάτια, και
και βγάζει αυτό το σφάλμα. Μετά την ενημέρωση, μετά δεν τον ξαναβγάζει. Αυτό είναι ένα, όχι αρνητικό θα έλεγα, ένα μείον από την αρχή που ασχολείσαι λίγο με το μηχανάκι. Στις 3.000 χιλιόμετρα είχα μια διαρροή στην τρόμπα νερού, σε αυτό εδώ το σημείο, από την κάτω πλευρά. Όταν λέω διαρροή, λίγο ίσα που βρεχότανε, δεν είναι, είχα θέμα δηλαδή να τρέχει. Το αλλάξαν στην εγγύηση στις 3.000 χιλιόμετρα. Τα αμορτισέρ, τα εργοστασιακά είναι αρκετά σκληρά θα έλεγα και πολύ απότομα στις γρήγορες λακκούβες που περνάς. Και τα έχω αλλάξει σχετικά νωρίς στις 3.000 χιλιόμετρα με σίγουρα πιο προοδευτικό και υδραυλικό αέρος της K-Shock. Αυτό κόστησε στα 195 ευρώ. Η διαφορά είναι αισθητή μακράν από το εργοστασιακό, ακόμα και μόλις κατέβεις ένα πεζοδρόμιο την καταλαβαίνεις τη διαφορά. Αυτό στο συνδυασμό με τα λάδια που άλλαξε στον μπροστινό αμορτισέρ, έβαλα πιο χοντρά, δηλαδή είχε 10 νούμερο, εγώ έβαλα 20. Είναι πιο σφιχτό, το νιώθεις, δεν λέω ότι είναι πιο άνετο, αλλά έχει διαφορά σε συνδυασμό με το πίσω. Εντάξει, σκούτερ είναι, έχει μικρούς τροχούς, αλλά από την εργοστασιακή κατάσταση είναι μια διαφορά τουλάχιστον 50 με 60% στο σύνολο. Το μείον, το αρνητικό ένα ακόμα, θεωρώ ότι είναι τα σέρβις του. Πέρα από τις τιμές που σας ανέφερα, μετά ανεβαίνει το ποσό και πόσο μάλλον για το μεγάλο σέρβις. Αυτό δεν ξέρω, είναι ένα αρνητικό γενικώς σε πολλά σκούτερ, ασχέτως μάρκας. Που καθαρά πάω μόνο τώρα στο συνεργείο για θέμα εγγύησης, μόλις λήξει εγγύηση. Θα τα κάνω και είτε μόνος μου είτε σε κάποιο άλλο συνεργείο, ό,τι μπορώ. Και τελευταίο που μου έχει παρουσιαστεί πριν 1.000 χιλιόμετρα περίπου, το παρουσιάζουν γενικώς και τα μεγάλα σκούτερ, τα βαριά, τα ρολιμά στο τιμόνι, κάνει ένα μικρό σκαλοπάτι, δεν ξέρω αν μπορείτε να το διακρίνετε από εδώ. Μου το ξεκίνησε πριν 1.000 χιλιόμετρα περίπου, στις 15.000 χιλιόμετρα περίπου. Είπαν ότι θα μου το περάσουν στην εγγύηση αυτό. Δεν το έχω πάει ακόμα. Και κάποιες φορές ακούω έναν διαφορετικό θόρυβο στην εκκίνηση, στη μίζα δηλαδή. Ένα σαν βουητό κάποιες στιγμές, όχι πάντα, που θα το διαθετήσω και αυτό, ίσως γίνει κάτι και με αυτό. Αυτό με τα αρνητικά. Εντάξει, ιδιαίτερα αρνητικά δεν είναι για να μην πάρεις ένα τέτοιο σκούτερ. Σε κάποιους μπορεί να έχουν βγάλει κάνα δύο άλλα θεματάκια που δεν μου έχουν τύχει εμένα τουλάχιστον. Τα θετικά, έχει πολύ καλή κάλυψη αέρα με την εργοστασική τουλάχιστον ζελατίνα. Εγώ που με ένα 80 δεν νιώθω ιδιαίτερη ενόχληση. Κάποιους εντάξει μικρούς ροβιλισμούς σίγουρα, αλλά είναι αρκετά καλή η ζελατίνα του. Επίσης έχει πολύ καλή κάλυψη αέρα στα πόδια και από νερά μέχρι ένα σημείο δηλαδή, έτσι. Όχι πάρα πολύ βροχή, εντάξει θα βράχουν λίγο σίγουρα. Το βασικό να μην βρέχονται τα παπούτσια σου που είναι αρκετά καλό σε αυτό το τμήμα. Η κατανάλωση, αφού το πήρα, κειμενόμουν στα 3,8 με 4 μέσα στην πόλη και το 90% που οδηγώ καθημερινά είμαι ειδικά βάλω και έχω και κάποια πράγματα μερικές φορές και σίγουρα βαλίτσα. Έχω φτάσει έως 4,5 λίτρα το περισσότερο, βέβαια παίζει ρόλο και η βενζίνη πάντα, και το ελάχιστο που έχω κάψει σε επαρχιακό 80 με 100 χιλιόμετρα η ταχύτητά μου και θεωρώ πως είχα πετύχει και καλό πρατήριο, ήταν τα 3,4 και αυτό δικάβαλο με πράγματα. Και ένα ακόμα, ο χώρος κάτω από τη σέλα
χωράει ένα full face κράνος εδώ. Κάποιες φορές το γυρίζω ανάποδα προς τα πάνω. Και στο μπροστινό τμήμα ένα jet κράνος χωράει, το έχω τοποθετήσει συγκεκριμένα. Ένα συν επίσης για μεγάλη σέλα είναι το αμορτσέρ που έχουν εδώ και την κρατάει επάνω. Γενικώς είμαι πολύ ικανοποιημένος από το σκούτερ. Έχει καλή ποιότητα πλαστικών, δεν τρίζουν, δεν τρίβονται μεταξύ τους όπως έχω πετύχει σε κάποια άλλα μηχανάκια. Έχει καλή ποιότητα πλαστικών, ούτε ξεθοριάζουν ιδιαίτερα, τουλάχιστον στον χρόνο που το έχω και κάποιες φορές το αφήνω και έξω. Ο φωτισμός του είναι καλός. Στην δεύτερη σκάλα, στην μεγάλη δηλαδή, αν πας σε επαρχιακό που δεν έχει καθόλου φώτα, η δέσμη του είναι σχεδόν τετράγωνη, οπότε δεν φωτίζει ιδιαίτερα στο πλάτος. Ό,τι καλύπτει η μεσαία, δηλαδή η πρώτη. Εντάξει, ένα σχεδόν αρνητικό είναι αυτό μόνο αν κινείσαι εκτός οδικού δικτύου, δεν έχει φώτα και πας λίγο γρήγορα, δεν σε καλύπτει τόσο το φως. Γενικώς είναι ένα πολύ τίμιο μηχανάκι, με έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ και έχω κάνει και μεγάλα ταξίδια στο συγκεκριμένο. Και το περισσότερο ποσοστό και σχεδόν σε όλα τα ταξίδια θα λέγω ότι ήμουν αδικάβαλο με πράγματα και σε κάποια είχα και σαμάρια. Το τελευταίο ταξίδι που είχα κάνει ήταν στο Μαρμάρι στην Εύβοια, έχω ανεβάσει και ένα σχετικό βίντεο που ήταν πολύ ξεκούραστο και ήμουνα μια μισή ώρα συνεχόμενα επάνω στο μηχανάκι. Βέβαια το μια μισή ώρα ενδεικτικό είναι με την έννοια ότι θέμα άνεσης τη σέλα την έχω αλλάξει, θα αναφερθώ σε λίγο σε αυτό. Και πέρυσι είχα πάει επίσης μια διαδρομή πολύ μεγαλύτερη, είχα πάει μέχρι Αλβανία με αυτό, δικάβαλο, πάλι με πράγματα και σαμάρια, συγκεκριμένη περίπτωση. Και με έβγαλε αρκετά άσπρο πρόσωπο θα έλεγα. Και το μηχανάκι μπορεί να πάει όσο μακριά θέλετε, δεν είναι ακατόρθωτο. Τώρα θα αναφερθώ σε κάποια έξτρα που έχω βάλει στο μηχανάκι. Εκτός από τα αμορτσέρ που σας ανέφερα που τα άλλαξα σχετικά γρήγορα, έχω προσθέσει ένα πλακάκι παύλα πιάτο της Givi, αλουμινένιο. Το είχα βέβαια από παλαιότερη μοτοσυκλέτα και αφού τέριασε στη δική του βάση το θεώρησα και λίγο πιο κομψό. Έχω προσθέσει βάση κινητού της RAM, είναι το XL μοντέλο. Έχω βάλει βάση στον καθρέφτη. Παρέχεται με 3 κομμάτια. Είναι προαιρετική η αγορά τους, δηλαδή χρησιμοποιούμε ένα σύνδεσμο, η βάση του τηλεφώνου και το τρίτο κομμάτι είναι εκεί που θέλουμε να το τοποθετήσουμε. Εγώ το έχω βάλει στο καθρέφτη, το ίδιο το χρησιμοποιώ ακριβώς, έχω βάλει μια ίδια βάση για τη μηχανή που με έχει βγάλει άσπρο πρόσωπο, ούτε έχει κουνηθεί, ούτε φύγει, ούτε μετατοπιστεί τίποτα. Αρκεί να είναι επώνυμα τα μέρη της. Ένα αξεσουάρ που έβαλα πρόσφατα, που δεν το θεωρούσα τόσο πρακτικό τουλάχιστον ή υπερβολή, δεν ξέρω, το πήρα πρόσφατα. Είναι αυτό εδώ, αυτή εδώ η ράγα. Είναι επέκταση του ύψους της σέλας, δηλαδή σε αφήνει να ανοίξει παραπάνω. Τώρα ανοίγει κανονικά σε αυτό το ύψος από μόνη της, δηλαδή δεν χρειάζεται να πιέσετε κάτι παραπάνω, μόλις τη σηκώσετε ανεβαίνει. Και επιπλέον μόλις τραβήξει παραπάνω ασφαλίζει εδώ και σηκώνεται τόσο, βολεύει πάρα πολύ στο σημείο που άμα θες να βάλεις εδώ πράγματα σε βολεύει, ή αν έχεις το πλάι το stand, το πλαϊνό και δεν σε βολεύει να βάλεις εκεί πράγματα, βολεύει πάρα πολύ. Δεν το περίμενα, η αγορά του ήταν 11-12 ευρώ περίπου από γνωστό κινέζο μάγαζο.
Απλώς για να κλείσει η διαφορά του δεν πιέζουμε προς τα κάτω, δεν κλείνει. Κάνεις αυτό εδώ επάνω, έρχεται στο σημείο ας πούμε το εργοστασιακό και μετά την κατεβάζεις. Και ένα τελευταίο πράγμα που έφτιαξα εξ αρχής, δηλαδή στα πρώτα 500 χιλιόμετρα θα έλεγα, ήταν η σέλα. Η σέλα θεωρώ για το μέγεθός της και την εργοστασιακή σέλα είναι χάλια θα την χαρακτήριζα. Γιατί ίσως αναφέρονται σε πιο μικρόσωμους αναβάτες και παύλα αδύνατους. Η παλιά σέλα ήταν η πλάτη στο ύψος μέχρι εδώ και το φάρδος της ήταν κάπου εδώ. Δηλαδή σκεφτείτε, είχα ένα τέτοιο μέρος να κάτσω και όλο το άλλο ήταν εκμετάλλευτο. Δηλαδή δεν πήγαινα εκεί μέχρι, να σας πω, ούτε μέχρι την Πάτρα, όχι μέχρι εκεί που πήγα. Και είχε τεράστια διαφορά, τεράστια. Έχω δει άλλο ένα παλικάρι να το έχει κάνει αυτό. Είναι πολύ μεγαλύτερη επιφάνεια, εκμεταλλεύσεις και ο πίσω έχει παραπάνω πάλι χώρο από σένα. Κάποιοι μπορεί να βολεύονται, κάποιοι μπορεί να μην το έχουν σκεφτεί δηλαδή να κάνουν αυτή την ενέργεια. Αν δεν βολεύεστε για αυτούς τους λόγους, δηλαδή εμένα οι ραφές ήταν κάπου εδώ και με ενοχλούσαν και έκανε κατευθείαν εδώ την καμπύλη. Και η πλάτη σας είπα ήταν μέχρι κάπου εδώ. Σας το συνιστώ γιατί εντάξει, λίγο ήταν και σκληρή η σέλα, αλλά δεν βόλευε καθόλου η ανατομία της. Αυτά έχω να πω. Αν το σκέφτεστε, εντάξει, πρόβλημα δεν είχα κανένα πρακτικά, ούτε με έχει αφήσει. Τα χιλιόμετρα που έχω κάνει είναι 16.500. Αν το σκέφτεσαι, είναι μια πολύ καλή επιλογή. Μετά ο ανταγωνισμός ανεβαίνει αρκετά, τόσο μάλλον για καινούριο μηχανάκι. Εγώ το πήρα 500 ευρώ κάτω από την αρχική τιμή με 200 χιλιόμετρα μόνο. Είναι τίμιο. Μπορείτε να πάτε παντού. Και όσο μακριά θέλετε. Άνετο είναι, έχει μεγάλους χώρους, κάλυψη και δέχεται ό,τι σχεδόν θέλετε. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Αν έχετε κάποια απορία, στείλτε μου μήνυμα και θα επικοινωνήσω μαζί σας. Και ό,τι μπορώ να βοηθήσω, πολύ ευχαρίστως. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.